Κουλτούρα. Έννοια της λέξης είναι το υποσύνολο του πολιτισμού. Και στην Περιστέρωνα, η κουλτούρα είναι ένα θεμελιώδης μέρος του πολιτισμού της. Στις 11 Αυγούστου, με σεβασμό προς την κυπριακή παράδοση, οργανώθηκε το Κυπριακό Συναπάντημα με σκοπό το αφιέρωμα στις παλιές αξίες του νησιού μας. Η αρχή της εκδήλωσης ξεκίνησε με μια ομιλία από τον κοινοτάρχη του χωριού Ανδρέα Καπονίδη, όπου είχε απονείμει τη μυθική πλακέτα στον κύριο Σαββαπερδίο. Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω στην απόψινή εκδήλωση που σκοπό έχει να θυμηθούμε πώς ζούσαν οι γονείς μας. Περάσαμε τα και εμείς τούτα τα πράγματα, αλλά ειδικά στο χωριό μας όλες οι δουλειές ήταν υπό αντίξωες συνθήκες. Δηλαδή το θέρισμα, το αλώνισμα, η παραγωγή του ψουμιού, όπως είπε και προηγούμενα ο φίλος μου ο Γιαννάκης, ήταν σε δύσκολους καιρούς. Όλα γίνονταν με τα χέρια και με τα ζώα, διότι δεν υπήρχαν τα μηχανήματα. Έπειτα ακολουθήσε επίδειξη κυπριακών παραδοσιακών χωρών από τους μικρούς περιστερονιάτες. Στη συνέχεια, με σεβασμό προς τις αρχές του κυπριακού πολιτισμού, διοργανώθηκε μια αναπαράσταση της δημιουργίας του αλωνίσματος για τη δημιουργία ενός από των βασικότερων τροφίμων της ζωής του Κυπρίου, το ψωμί. Έπειτα η βραδιά έκλεισε με φαγητά και δέσματα που προετοιμάστηκαν από τους περιστερονιάτες, καθώς ο κόσμος απόλαυσε τις μουσικές δημιουργίες της ορχήστρας «Οι Μαρονίτες».